Παρόλο που δεν έχω ζήσει ούτε γεννήθηκα στη Μακεδονία και Θεσσαλονίκη, με τραβούσανε. Δεν ξέρω πώς να το εξηγήσω αυτό, αφού ένα από τα πρώτα μου έργα έτσι μεγάλα ήταν αυτά, στα βουνά της Μακεδονίας, ένα συμφωνικό ποίημα. Μετά βεβαίως το θεωρώ τη Θεσσαλονίκη σαν δεύτερη μου πατρίδα, γιατί και οι γονείς μου ήρθαν με το 44 εδώ 45 σαν πρόσφυγες. Από τότε θεωρώ και εγώ τον εαυτό μου σαν Θεσσαλονικιός και σαν από τη Μακεδονία, παρόλο που η καταγωγή μας του πατέρα μου ήταν από τη Θράκη. Αλλά πάντως δεν έχει σημασία, η Βόρεια Ελλάδα είμαστε.